Μια χαρά. Όταν λέω ότι τρία πράγματα είναι το κακό της ελληνικής κοινωνίας, ανέκαθεν ήταν το κακό της ελληνικής κοινωνίας, με λένε όλοι ρατσιστοί, αντικομμουνιστοί, αντισυνδικαλιστοί, βέβαια φασίστα, τρία ήτανε. Ανέκαθεν. Η γραφειοκρατία, το κουκουέ και ο συνδικαλισμός. Αυτά τα τρία καταστρέψαν την Ελλάδα οικονομικά, κοινωνικά και ηθικά ακόμα, αν θέλετε. Και ακούω και μου λέει γιατί το λες τώρα αυτό. Διότι μετρό λέει δεν θα έχουμε, ίσως και την επόμενη εβδομάδα να είναι διαρκείας. Και αναρωτιέμαι γιατί έγινε πάλι, τι έγινε, όχι μόνο το μετρό, τα σταθερά μέσα, σταθερής τροχιάς μέσα. Και αναρωτιέμαι λέει γιατί. Και όπως πήγα να πάρω το μετρό, ρώτησα μια κοπέλα γιατί κάνει τα απεργία, αγάπη μου. Μου λέει, τρομερά πράγματα. Λέω δηλαδή, πρώτα απ' όλα στο μέλλον μπορεί να μας υπάρχει περίπτωση να μας ιδιωτικοποιήσουν. Λέω ναι. Και το άλλο, αλλά το πιο σημαντικό είναι ότι πήρανε τα λεφτά από τις διαφημίσεις του μετρό και τις πήγαν στον ΟΑΣΑ. Και επειδή περίμενε κόσμος από πίσω και αν άρχισα κουβέντα θα με πλάκωνε σμπουνιές ο κόσμος και δικαίως, άρχισα να το σκέφτομαι και λέω θα το κάνω βίντεο, δεν μπορώ. Λοιπόν, καταρχήν κύριοι, πώς σας λένε, συνδικαλιστές του κόλου, αν δεν σας πειράζει, εσείς δεν βάλατε λεφτά για να φτιάξετε το μετρό. Το έβαλε μια ιδιωτική εταιρεία, αυτή ξεβρακώθηκε και έβγαλε τα λεφτά της και το έφτιαξε. Οπότε δικό σας δεν είναι το μετρό. Καταρχήν, για να εξηγούμεθα. Από τη στιγμή λοιπόν που εσείς δεν είστε οι ιδιοκτήτες του μετρό, και αυτό σημαίνει για όλα τα άλλα η δημόσια, δεν σας ανήκει τίποτα. Εσείς μπορείτε να κάνετε απεργία μόνο αν δεν σας πληρώσουν. Το τι θα κάνει ο ιδιοκτήτης της εταιρείας, του μετρό ιδιοκτήτης, που είναι δύο εταιρείες, το δημόσιο και άλλη μία, αυτό είναι θέμα δικό τους. Εάν τα λεφτά θα πάνε στον ΟΑΣΑ ή στον μπουρδέλο της συγχωρεμένης της Γαβριέλας ή θα τα φάνε σπόρια, αυτό είναι δικό τους θέμα, δεν αφορά εσάς. Εσάς θα σας αφορούσε αυτό το πράγμα αν έλεγες ότι ξέρεις κάτι, με τα λεφτά των διαφημίσεων που μας πλήρωναν, δεν μας πληρώνουν τώρα. Τότε θα είχατε δικαίωμα να πάτε σε απεργία. Τότε δεν ήταν μόνο θέμα διαφημίσεων. Εάν δεν σας πληρώνουν θα πάτε σε απεργία. Μέχρι τότε ποιος σας είπε ότι εσείς έχετε το δικαίωμα να αποφασίζετε πού θα πάει τι. Σας κάνανε οι ιδιοκτήτες του μετρό, σας κάνανε συνέτερους στην τσέπη. Ή μήπως μαζί πήρατε τα ρίσκα όταν φτιάχναν το μετρό. Ένα αυτό. Δύο. Λέτε ότι υπάρχει φόβος στο μέλλον να ιδιωτικοποιηθεί. Υπάρχει όμως φόβος και στο μέλλον να μην υπάρχει, να τα έχετε τεινάξει, να έχετε ξεπουλήσει εις κύριον. Και εσύ και άλλοι τόσοι να μην υπάρχει καν το μετρό. Μήπως να ξεκινήσουμε από τώρα μια απεργία για το αν τυχόν κάποια στιγμή αλλάξει τεχνολογία και δεν υπάρχει μετρό ή κάποια άλλη σταθερή τροχιά. Γιατί όχι. Στο μέλλον μπορεί. Δηλαδή αρχίζουμε τώρα και κάνουμε απεργίες για το τι μπορεί ίσως να συμβεί στο μέλλον. Διότι εδώ που τα λέμε, το μετρό, όπως είπα, είναι μισό, το 51% το έχει το κράτος, το 29% το έχει η εταιρεία. Μπορεί αύριο το πρωί το δημόσιο να αποφασίσει να πουλήσει άλλα 2-3% και να έχει και την κυριότητά του η εταιρεία. Ναι, εσάς τι σας μένει εάν υπάρξει αυτό. Εγώ σου λέω ότι πουλήθηκε. Και λοιπόν θα συνεχίσετε να πληρώνεστε. Ναι. Θα συνεχίσετε να έχετε τις συνθήκες που έχετε. Ναι. Τι σας μένει λοιπόν. Α, ξέρω τι σας μένει. Διότι ξαφνικά οι καινούριοι ιδιοκτήτες δεν είναι ηλίθιοι σαν την κυβέρνηση την τωρινή, την προηγούμενη και την προπροηγούμενη που σας δίνουν τα εκατομμύρια για να κάνετε ταξίδια δεξιά και αριστερά. Αυτοί δεν θα το κάνουν αυτό. Αυτό είναι που σας χωρεί εσάς, τους συνδικαλιστές, όχι τους εργαζόμενους. Οι εργαζόμενοι από πίσω σαν πρόβατα. Τίποτα άλλο. Για να μην πω και το χειρότερο από όλα, ποιος ξέρει οι εργαζόμενοι του μετρό πόσες κατουρημένες ποδιές φιλήσανε για να μπουν στο μετρό, δηλαδή στο δημόσιο. Και τώρα αντί για να κάτσουν ήρεμα και ήσυχα, μας κάνουν και τους πολλούς. Θα κάνουμε έτσι, θα κάνουμε παραβιάσει κάποιο εργατικό σας δικαίωμα να το κάνετε. Κανένα δεν παραβιάστηκε. Είναι θέματα καθαρά διοικητικά που δεν αφορούν τον εργαζόμενο. Εφόσον δεν έχει κάποια επιρροή, κακή επιρροή πάνω σας βεβαίως. Έτσι σας είπα, αν δεν σας πληρώνανε διότι πήραν τα λεφτά και τα πήγαν στον ΆΣΑ, εντάξει.
Δεν υπήρχε ούτε αυτό. Τότε για τι πράγμα κάνετε απεργία? Γιατί πρέπει να δικαιολογήσετε τους μισθούς σας, που δεν κάνετε τίποτα άλλο παρά μόνο κάθε μέρα στα τραπέζια και στις συσκέψεις δίθεν και στα ταξίδια. Είπαμε, γραφειοκρατία, κουκουέ, συνδικαλισμός. Γεια χαρά.